Γεια σας κομμάτο μου, καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο με τους Boston Celtics. Το πρώτο σας άρεσε πάρα πολύ και χαίρομαι γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για το feedback σας. Συνεχίστε να μου γράφετε κάτω στα σχόλια τι θα σας αρέσει και τι θέλετε να δείτε από τη σειρά, είτε στατιστικά είτε οτιδήποτε άλλο. Σήμερα λοιπόν θα δούμε έναν δεύτερο αγώνα, έτσι όπως είδαμε τον πρώτο, για να τον ευχαριστηθούμε. Σιγά σιγά θα δούμε και θα βάλουμε περισσότερους αγώνες. Έχω προχωρήσει τη σεζόν, γιατί όπως σας έχω πει έχει 82 μάτς, άρα πρέπει και εμείς να φτάσουμε άμεσα. Όχι βέβαια από τα επόμενα 2-3 επεισόδια, αλλά τουλάχιστον στα κοντά που λένε. Θα πρέπει να φτάσουμε και στα play-off να τελειώνουμε πρώτη σεζόν. Έχουμε όμως ακόμα, μην αγχώνεστε, καλαρώστε, πάρτε κάτι να πιείτε, καθίστε πίσω, έχει ακόμα πάρα πολύ δρόμο. Είδατε το βίντεο που ανέβηκε με το The Crew ή αλλιώς Forza Horizon 5 κατά κάποιο τρόπο. Έτσι, μούφα Forza, πείτε το. Ελπίζω να σας άρεσε. Όσοι δεν το έχετε δει, θα βάλω εδώ κάπου να βγει το link για να το δείτε. Όχι τώρα όμως, αφού τελειώσει το επεισόδιο αυτό. Σε αυτό το σημείο κάνε όμως ένα subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεις πότε έχει νέο βίντεο με τους Boston Celtics και ό,τι άλλο θα έρθει. Follow στα social media όπως σας είπα και την προηγούμενη φορά για να έχεις και εσύ τις ψήφους σε διάφορα poll που βγάζω για επόμενα παιχνίδια, live stream κτλ. Το σχόλιο σου όπως είπα από κάτω και το like σου για να δω το feedback σας και να μπορώ και εγώ να βελτιώνω τα βίντεο τα οποία βγάζω για εσάς. Και είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στην εικόνα του παιχνιδιού, να δούμε τον δεύτερο αγώνα των Boston Celtics και πώς έχουν πάει τα υπόλοιπα μάτς τα οποία έχω προχωρήσει. Και ένα έχω να πω, παιδιά, μείνετε στο τέλος του βίντεο γιατί δεν θα πιστεύετε στα μάτια σας τι γίνεται. Πάμε! Λοιπόν, μάγκες μου, βλέπετε εδώ έχουμε παίξει όλους αυτούς τους αγώνες. Simulate οι περισσότεροι, όλοι, για να μπορέσουμε βασικά να προχωρήσουμε. Γιατί εγώ παίζω και τα άλλα mod, παίζω και το My Team, παίζω και το My Career, παίζω όλα αυτά. Χάσαμε από τους Miami όπως βλέπετε με 115-35. Κερδίσαμε Wizards, Pacers, Brooklyn Nets, Timberwolves, Sixers, ξανά τους Brooklyn Nets, Toronto Raptors, New York Knicks, ξανά τους Sixers, ξανά τους Raptors, ο χαμός έγινε. Χάσαμε όμως από τους Memphis και κερδίσαμε τους Hornets και σήμερα θα αντιμετωπίσουμε την ομάδα του Γιάννη Αντετοκούμπο. Όπως είδατε και στο thumbnail, λογικά θα το έχω γράψει και στο τίτλο. Αντιμετωπίζουμε την ομάδα του Γιάννη. Κάποιοι όμως μου είπατε ότι θέλετε να δείτε τα στατιστικά του Κουμπενιάμα. Πάμε να τα δούμε και να δούμε και δύο παίκτες που πρόσθεσε το παιχνίδι. Λοιπόν, στους Boston Celtics έχει προσθέσει τον Μιχαλιούκ, έναν παίκτη τον οποίο κοίταγε και ο Παναθηναϊκός. Τα ποσοστά του Γουεμπενιάμα είναι εδώ όπως βλέπετε, 85 overall, πολύ καλά ποσοστά, είναι ο καλύτερος παίκτης των San Antonio Spurs. Και επίσης έχουν βάλει και τον Βασίλη Εμίσιτς με 78 overall στους Thunder. Αυτά προσθέσανε σε πρώτη φάση, αυτά που αξίζει να δείτε. Οπότε είμαστε έτοιμοι, πάμε γιατί δεν κρατιέμαι να δούμε τον αγώνα απέναντι στον Γιάννη Αντετοκούμπο. Και εντός έδρας παίζουμε έτσι, θα δούμε και την έδρα μας. Celtics Arena από ό,τι βλέπω τη λέει κάτω. Αν έχει αλλάξει, η αλήθεια είναι, από την Garden πως λεγόταν, έχει αλλάξει εδώ και κάμποσο καιρό. Άρα Μπρόκτον είσαι πολύ καλό σουτέρα, αλλά δεν με βολεύει καθόλου το σουτ σου, για να δούμε. Λοιπόν, εμείς είμαστε με τα λευκά, σε περίπτωση που δεν καταλαβαίνετε, εντάξει, γιατί υπάρχουν και κάποιοι. Ξεκίνησε το match, κάτσε να βάλω πάνω να βλέπετε και τα στατιστικά των παικτών. Με τον Μπρόκτον έχει την μπάλα, δίνει για τον Χόρφορντ, Χόρφορντ βάζει πλάτη τον Γιάννη, βγάζει για τον Tatum. Tatum με βήμα πίσω, σουτ για 2, βρίσκει σίδερο. Γιάννης από την κορυφή για 2, σίδερο. Πολύ ωραία, ξεκινήσαμε και οι δύο ομάδες. Πάρα πολύ ωραία. Μίτλετον μετά τη λάθος πάσα του Μπρόκτον. Κακή άμυνα του Μπρόκτον. 2-0 το Milwaukee. Αφήνουμε το σουτ εντωμεταξύ στο Γιάννη. Το αφήνουμε το τρίποντο. Ωραία πάσα για τον Holiday. Αστοχή και ο Holiday. Σήμερα είναι και οι δύο ομάδες άστοχες, όπως είπαμε και πριν. Λάθος. Έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ άσχημα. Χρειάζεται ψυχραιμία, μαγκές. Holiday για τον Γιάννη Αντετοκούμπο. Αντετοκούμπο, ωραία πάσα για τον Portis. Φάουλ του Williams. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έχει χαλάσει το μυαλό μας στην αρχή του παιχνιδιού. Portis αστοχή στην πρώτη βολή. Έχουν μπει άσχημα και οι δύο ομάδες. Ωραίο γυαλάκι ο Portis. Πολύ ωραίο γυαλάκι ο Portis. Μπρόκτον να δούμε ποιος θα βγει από τα μαργαρίσματα. Βγήκε ο Tatum. Tatum για το πρώτο σουτ. Το εύστοχο σουτ ήθελα να πω. Το εις Βοστόνης 2-3. Χόρφορντ έχει βάλει πλάτη τον Portis. Δεν μπόρεσε να τον γυρίσει. Φαινόταν ότι δεν μπόρεσε να τον πάει μέχρι μέσα. Μπράουν με βηματάκι στο πλάι. Έλα βάλτε ένα καλάθι ρε παιδιά. Γιατί σήμερα μου ξεκινάτε έτσι. Μίτλετον για 3. Και οι δύο ομάδες βλέπω. Θα βλέπουμε μπάσκετ παιδουλάκια αυτή τη στιγμή, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Beasley. Τον οδηγεί στην baseline ο Brown. Είναι πιο δυνατός ο Brown. Holiday. Βλέπει την πάσα του Portis. Καλάθι. Δεν μπόρεσε ο Williams να τον κόψει.
Jaylen Brown. Το πήρε το screen. Jaylen Brown για 3. Όχι, δεν μας βγαίνει σήμερα. Ούτε σύστημα μας βγαίνει, ούτε τίποτα. Πάλι καλά που το έχουμε δεκάλεπτο για να μπορούμε να γυρνάμε μάτς. Όχι, γιατί πήδηξες λάθος. Φάουλ του Tatum. Τώρα ζητάμε να στήσουμε με τον Brockton ένα pick and roll. Δεν βγήκε. Jaylen Brown. Brockton. Θέλει να μπει. Πολύ άσχημο παιχνίδι. Θα βελτιωθώ, μάγκες. Μήπως να πάρω time out να γίνω μελιτζάνης σαν τον Ομπράντοβιτς. Beasley. Έξω για τον Holiday. Holiday. Middleton. Καλή άμυνα του Brown όμως, που έκοψε τη φόρα του Middleton για ελεύθερο σουτ. Brockton. Ρε Brockton, τι φάση έχεις πάθει σήμερα, παιδί μου? Βέβαια είναι και καλός κλέφτης, αν δεν κάνω λάθος, ο Holiday. Beasley για 3 από τη γωνία. Το βάζει. 9-3. Πολύ άσχημο ξεκίνημα για τη Βοστόνη με μόλις 3 πόντους. Χαμηλά για τον Jaylen Brown. Brown νομίζω είναι πιο δυνατός από τον Beasley. Το δείχνει κιόλας. Γύρισε. Τι κάνεις, αγόρι μου? Τι κάνεις, αγόρι μου? Τι κάνεις, δηλαδή? Είναι δυνατόν τόση ώρα πατάω να κάνει το lay-up και κάθεσαι και μου κάνεις φλερτάρεις με τα βήματα? Τουλάχιστον από βολές σκοράρουμε 9-5. Κάτι κι αυτό. Brockton. Αλλαγή κατεύθυνσης από τον Tatum με 9-7. Jaylen Brown πατάει σουτάρ για 2. Δεν βρίσκει στόχο Brown. Εν τω μεταξύ στα άλλα μάτς που έπαιζα, γιατί δοκιμάζω την ομάδα και σε φιλικά και σε τέτοια να μπορώ να μάθω λίγο τους παίκτες, ο Brown μου βάζει πόντους. Τώρα έχει ξεκινήσει πάλι παγωμένος. Καλάθι για τον Holiday για το 11-7. Holiday μέχρι μέσα, καρφώνει σε μια πρώτη περίοδο. Time out τώρα για τη Βοστόνη. Σε μια πρώτη περίοδο που μέχρι τώρα θέλουμε να ξεχάσουμε. Δεν υπάρχει κίνηση μέχρι τώρα από την ομάδα, δεν υπάρχει τίποτα. White προσπαθεί να βγάλει ελεύθερα σούτ η Βοστόνη. Κερδίζει το φάουλο ο Porzingis, στοχοποίησε το Middleton και πήρε τις 2 βολές. Μέχρι τώρα έτσι σκοράρουμε. Εμείς με βολές σκοράρουμε. Θα το βρούμε όμως, μάγκες. Εδώ ο Θανάσης Αντετοκούμπο. Έβαλε και το Θανάσαρο. Μέσα η πρώτη βολή από τον Porzingis. 13-8. Άστοχη δεύτερη. Σας το είπα, δεν έχω μπει δυνατά, παιδιά. Δεν έχω μπει καλά. Λόπεζ στόχει το τρίποντο και το δείχνει. 16-8. White πήρε το πικ. Μπλοκ από τον Λόπεζ. Και εδώ βλέπει το mismatch που έχει ο Porzingis. Και πάλι στα 5 δευτερόλεπτα δεν μπορεί να κάνει κάτι ο Porzingis σίγουρα. Θα γυρίσει, θα πετάξει και την μπάλα. Το βάλε! Πολύ ωραίο fadeaway από τον Porzingis. Porzingis δεν θα βγει το μαρκάρισμα αυτό τον Milwaukee με τον Middleton να είναι πάνω στο Porzingis. Αλλά το χάσε ο Porzingis. Connaughton έξω, ωραία για τον Butcham. Πώς λέγεται αυτό στην Butcham? 19-10. Το κατάλαβε όμως το Milwaukee. Πολύ ωραία σκέψη και ωραία πάσα για τον Porzingis. Ευστοχή για 3. 13-19. Ωραία η κίνηση των Celtics. Μας έχουν κρατήσει πολύ χαμηλά και τον Jason Tatum που συνήθως... Ο Γιάννης έφτασε μέχρι μέσα και κάρφωσε με δύναμη. White πήρε το screen. Πού πας και εσύ, ρε White? Παίρνει το φάουλ από τον Αντετοκούμπο. Πάλι καλά που επιδίωξα την επαφή και πήρα φάουλ από τον Αντετοκούμπο, γιατί και ο White θα την έτρωγε την τάπα. Καλάθι 14-23. Εύστοχη βολή βασικά, όχι καλάθι. Και 2 στις 2, 15-23. Γιάννης Αντετοκούμπο βρήκε διάδρομο, άρχισε να ζεσταίνει το Γιάννης. Εκτός οροπίας, για 3 από τον Butcham. Τι έβαλε? Τι έβαλε? 29-15, παιδιά. Αν δεν συμμορφωθώ δεν γυρνάει το μάτς με τίποτα. Πρέπει να βρω εναλλακτικές λύσεις, γιατί δεν γίνεται. Πάρ' το rebounder Porzingis. Τι έπαθες και εσύ τώρα? Jackson Jr. για τον Αντετοκούμπο. Αντετοκούμπο 31-15. Time out, ελάτε. Ελάτε. Ελπίζω μετά το time out να μπορούσαν να βγάλουν λίγο νεύρο. Σουτ για 3 από τον Porzingis. Ευστοχή για 3. 18-31. Γιάννης Αντετοκούμπο με τον Brockton, παιδιά. Δεν βγαίνει αυτό το μαρκάρισμα. Δεν βγαίνει αυτό το μαρκάρισμα. Tatum πήρε την μπάλα. White με τη μία θα την ξεφορτωθεί γιατί έχει τον Γιάννη πάνω του. Ο Tatum σε φοβερή ενέργεια και πολύ ωραίο καλάθι. 33-20, διαφορά 13. Holiday για 3. Σίδερο. Williams στα 7 rebound. Ο Williams εντωμεταξύ σε κάθε μάτς κατεβάζει 10 με 15 rebound, ρε μαγκές. Είναι απίστευτο αυτό που βλέπουμε. Brockton το pick and roll, πρώτο pick and roll σωστό. 33-22. Για να δούμε.
Ο Holiday που είναι στους 8 πόντους. Θέλει να πάρει το screen από τον Λόπεζ. Φτάνει μέχρι μέσα Holiday. Πολύ καλή άμυνα με το σώμα από τον Williams, που έκοψε τη φόρα του Holiday. Williams. Tatum. Πήρε το screen με βήμα στο πλάι. Πολύ ωραίο καλάθι. 24-33 και time out τώρα για τους Bucks. Ψιλοσοβαρευτήκαμε τώρα, ψιλοκατάλαβες. Αντετοκούμπο θα κατεβάσει την μπάλα. Υπάρχει κενό στη ρακέτα, παιδιά. Μα περάσει και ο Αντετοκούμπο, για να μην πω τίποτα άλλο. Σουτ. Υποπίεση του Αντετοκούμπο. Ένα το rebound του Williams. Πέρασε τον Holiday. Williams, τι ήταν αυτό τώρα, γιατί, ποιος, βάλ τα αγόρι μου, το χάσε. Άσχημη επίθεση, εκεί που μπήκαμε τον Brockton έπρεπε να το βάλω. Σουτ για 3, την πληρώνουμε. 36-24. Να δούμε, θα κάνουμε το fade με τον Horford. Αν θα πιάσει, έπιασε το fade. Σουτ για 3 από τον Horford από την κορυφή, αλλά είναι πολύ άστοχη η Βοστόνη απόψε. Γιάννης Αντετοκούμπο για τον Holiday. Έπιασε το fade πριν με τον Horford. Εδώ ελεύθερος ο Middleton, το πληρώνουμε. 39-24 εκεί που δείξαμε ότι ανακάμπτουμε. Tatum για 2, το βάζει στους 11 πόντους. 26-39, είναι ο μόνος που κρατάει στο παιχνίδι τη Βοστόνη. White, κάντε κίνηση ρε παιδιά χωρίς την μπάλα να βρω παίκτη. Κάντε κίνηση. Ωραία σκέψη. Brown το χάσε και από κοντά. Ελεύθερος ο Horford εκεί, αλλά πρόλαβε και έκανε φάουλ ο Middleton. Υπήρχε ο Horford για corner 3, αλλά πρόλαβε το Milwaukee και μου έκανε φάουλ. Ωραία σκέψη να βγάλει το Horford μέσα στη ρακέτα. 41-28, παρακινδυνευμένο βέβαια. Από εκεί όμως δεν το δοκίμασα με τον Brockton, γιατί θα πήγαινε σίγουρα τούβλο. Holiday από τη γωνία, το βάζει. 44-28. Το πρόβλημα είναι τώρα ή η επίθεση ή η άμυνα ή και τα δύο μαζί. Τι μου είπες τώρα, τι είπε ο άνθρωπος. Μπράβο του. Αλλά περισσότερο πιστεύω στην επίθεση, γιατί εκεί είναι που έχουμε χάσει πολλά. Δηλαδή, ναι, μεν έχουμε φάει 44, αλλά αν ήμασταν ίσως στους 38, παλευόταν. Είμαστε 10 πόντους πιο κάτω. Χάνουμε και τις βολές με τον Williams. Williams είσαι καλός μόνο για rebound από ό,τι φαίνεται. Ευστοχή στη δεύτερη, 29-44. Τώρα αναγκαστικά, μάγκες, πρέπει να τα παίξουμε όλα για όλα. Να μειώσουμε λίγο το παιχνίδι. Δεν κάνουν κίνηση χωρίς την μπάλα. Και πάλι μπάλα στον White. White βρήκε διάδρομο, επιθετικό φάουλ. Όχι, φάουλ του Middleton. Πάλι καλά. Πάλι καλά, μας έδωσε 2 βολές ο Middleton. White στην πρώτη. Έλα να τελειώνουμε, να πάμε στα αποδυτήρια. Να ηρεμήσουμε. Μήπως μπούμε καλύτεροι στο δεύτερο. Holiday με τον Brockton. Βγήκε η άμυνα. Και τώρα στο ανοιχτό γήπεδο ο White καρφώνει 33-44. Κάτι είναι κι αυτό. White για 2. Το βάζει! Πήγα να πω σίδερο. 35-44. Derek White στους 8 πόντους. Tatum η διαφορά δεν έχει πέσει εντωμεταξύ. Williams μέχρι το lay-up 45-55. Έχετε χάσει ένα 5 λεπτό gameplay γιατί υπήρξε ένα πρόβλημα γενικά στην εγγραφή. Πάλι καλά, το κατάλαβα νωρίς. Τρίποντο από τον Middleton 58-45. Γενικά το σημερινό επεισόδιο, μάγκες μου, δεν με θέλει καθόλου. Brockton για τον Porzingis. Το βάζει με τον Holiday. Δεν μ' αρέσει ο τρόπος που παίζουμε σήμερα. Παρόλο που μπήκε το καλάθι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Ο Connaughton θα κάνει screen στο Γιάννη. Ο Γιάννης πολύ γρήγορο στο πρώτο βήμα, 60-47. Γιάννης με τον Brockton, παιδιά, δεν βγαίνει αυτό το μαρκάρισμα. Πάει να διπλώσει και ο Tatum. Ελευθερώθηκε όμως ο Holiday. Πολύ σωστά το είδε ο Γιάννης. Τραυματίστηκε και ο Brockton. Παιδιά, τι άλλο θα γίνει. Πυροβολήστε με κιόλας, παιδιά, σε αυτό το επεισόδιο. Πυροβολήστε με κιόλας σε αυτό το επεισόδιο. Τραυματίστηκε και ο Brockton. Δεν μπορούμε να βάλουμε καλάθι. Μας παίζουν καλές άμυνες. Είχαμε πρόβλημα και στην εγγραφή. Τι έγινε. Εντάξει, αν καταφέρουμε να γυρίσουμε τέτοιο μάτς, μάγκες, θα είναι. Θα είναι απίστευτο. Brown βρήκε διάδρομο. Μπορεί να πάει μέχρι μέσα τον Covington. Μπορεί να τον πάει, βεβαίως. Γιατί να μην τον πάει. Τον έκανε ποστεράκι 49-60. Για να δούμε αν αυτό το κάρφωμα στον Connaughton ήταν ψυχολογίας. Ο Williams, αγόρι μου, είπαμε, είσαι μόνο για rebound. Δεν είσαι για κάτι άλλο. Είσαι για rebound, άντε για καμιά τάπα. Middleton βλέπει το shoot του Γιάννη. Φάουλ. Challenge. Θα το ζητήσω το challenge, παιδιά, μήπως και γλιτώσουμε. Challenge. Δεν ξέρω, εγώ δεν νομίζω τον ακουμπάω. Πρέπει να βρίσκει μπάλα ο Porzingis. Για να δούμε.
Πρέπει να βρίσκει μπάλα, ρε παιδιά. Να δούμε τι θα δώσει. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να βρίσκει μπάλα ο Πορζίνγκινς. Τι θα γίνει, ρε ρεφ, τι σκέφτεσαι τόση ώρα? Έλα, Celtics είναι η μπάλα. Η μπάλα είναι 3 βολές για τον Γιάννη. Βέβαια, εγώ άλλο είδα στο challenge. Μέσα η πρώτη του Γιάννη. Τώρα να δείτε που ο Γιάννης θα τις βάλει. Θα τις βάλει όλες. Θα κάνει 3 στα 3. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μέσα και η δεύτερη. Α, έχασε τη μία. Θέλει να φύγει γρήγορα στο ανοιχτό γήπεδο η Βοστόνη. Μπράουν το βάζει για 2. 51-62. Πήγα να πω 52. Να προσθέσω άλλο ένα πόντο. Μίτλεντον έχει τον Tatum. Αν και έκανε καλή άμυνα ο Tatum, ο Μίτλεντον δεν αστόχησε. Tatum είναι στη γωνία. Μπορεί να πάει μέχρι μέσα το Μίτλεντον, το έχει ξανακάνει και το κάνει και τώρα στους 19 ο Tatum. 53-64. Tatum θα ζητήσει fade από τον Porzingis. Τον έβγαλε έξω, πάει να περάσει στην ταχύτητα τον Γιάννη. Έγινε τον μπλοκ του Γιάννη. Tatum, ελεύθερος ο Brown. Jaylen Brown για 3. Το βάζει. 56-64. Ωραία η πάσα του Tatum στο Brown. Γιάννης, σούταρε το Γιάννη. Holiday, πάει να βγει άμυνα, βγαίνει άμυνα. Και τώρα ο Jaylen Brown έχει ανοιχτό γήπεδο, κερδίζει φάουλ, μπαίνει και το καλάθι. 58-64. Με τον Jaylen Brown ξαφνικά να ζεσταίνεται, βάζει και τη βολή. 59-64. 10 λεπτά για να κάνουμε την ανατροπή σε ένα μάτς που έχει στραβώσει από πολλές απόψεις. Tatum, White. Tatum για 3. Το βάζει! 62-64. Jason Tatum. Ο Μπούτσαμ για 3 από μακριά στην Μπούτσαμ, όπως είπαμε και πριν. Κακό αστείο, αλλά με ένα Μάρση και το ξανάπα. Μιχαλιούκ. Tatum. Το double team. Και πάλι θα ζητήσω Tatum για να γίνει double team και να βγάλω ελεύθερο shoot στο White. Το σκέφτηκα, το έκανα, το χάσα. Έλα, ήταν ωραία σκέψη όμως. Εδώ υπάρχει, παιδιά, mismatch του Λόπες με τον Μιχαλιούκ. Λογικό, το χτύπησαν οι Bucks. 66-62. Έγινε το double team. Μιχαλιούκ, έξτρα πάσα στον White. Τι έγινε? 3 δευτερόλεπτα μέσα Μιχαλιούκ. Και βγήκε ωραία η επίθεση, ρε μάγκες. Βγήκε ωραία η πάσα στον White. Beauchamp. Κλέβει ο White, μπράβο. Και ο White με σκαστή πάσα στο ανοιχτό γήπεδο. Μπέντον 64-66. Πέρασε ο Beauchamp. Καλάθι 68-64. Αντετοκούμπο. Τι θα κάνει και ο Μιχαλιούκ, ρε παιδιά, που τον έχετε βγάλει στον Αντετοκούμπο? Τι θα κάνει? Θανάσης Αντετοκούμπο για τον Κόνακτον. Γιάννης Αντετοκούμπο πέρασε σαν σταματημένο τον Μιχαλιούκ. 70-64. Και τώρα κόβουμε την αντεπίθεση της, τον ευνηδιασμό μάλλον, τον Bucks. Αντετοκούμπο βάζει και τρίποντο, 73-66 και κάνει και σίμι dance. Να δούμε αν οι Celtics αντέχουν μια δεύτερη ανατροπή στον αγώνα. Αντετοκούμπο, White, Θανάσης, Λόπες από εκεί δεν το χάνει. Το χάσε, θα τα λέω συχνά αυτά, μπας και τα χάνουν όλοι. Tatum, ελεύθερος ο Μιχαλιούκ, το βάλε. 67-73. Το double team στον Tatum μας βγάζει καινούς παίκτες. Αυτό πρέπει να το χτυπήσουμε. Όσο συνεχίζουν οι αντίπαλοι να πηγαίνουν σε double team. Το mismatch του Λόπες έχει πάει και ο Porzingis εκεί. Καλύπτει πολύ σωστά ο Porzingis που πήγε στη βοήθεια. Πόρτις με τον Williams. Middleton με τον Porzingis. Θα αναγκαστεί να στάρει μπροστά στον Porzingis. Πολύ καλή άμυνα. 17ο rebound από τον Williams. Brown πήγε μέχρι το lay-up. 69-73 στους 4 η διαφορά. Στη γωνία ο Tatum για το double team. Brown. Είπαμε θα το χτυπάμε το double team. Και πάλι στους 4 η διαφορά. Γιάννης με Μπρόκτον. Πάει για βοήθεια και ο Williams. Αλλά εκεί πολύ σωστά είδε τον Λόπες. Tatum ταλαιπώρησε την μπάλα. Porzingis για 3 από την κορυφή. Είναι εύστοχος. 74-77. Η διαφορά στους 3. Σωστά θα δώσει τον Brown. Ο Brown έχει τον Λόπες όμως. Porzingis. Είναι σωστά τα μαρκαρίσματα. Θέλει να πάρει αντίπαλο Porzingis. Σουτ για 2 με fade away. Rebound του Williams. Ήτανε με κοντύτερο, έπρεπε να σουτάρω.
Tatum μπροστά από το Γιάννη από πολύ μακριά, το βάζει! 77 όλα Jason Tatum. Γιάννης για τον Portis Jr. Για 3 ο Portis Jr. Σίδερο Bronkton σε μάχη με τον Holiday για το rebound. Tatum, Brown, φοβερή εξτρά πάσα για τον Horford. Βάλτο, το χάσε, rebound του Williams. Το χάσες ρε Williams πάλι. Ρε αγόρι μου, 20 rebound έχεις πάρει και έχεις χάσει κάτω από το καλάθι. Έχω χάσει και τα λόγια μου εγώ. Holiday, Beasley, Middleton, Beasley. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο match για regular season. Foul του Horford πάνω στο Beasley. 2 βολές στα 52 δευτερόλεπτα. Εύστοχη πρώτη. Ο Beasley ευστοχή και στη δεύτερη. 77-79 μπροστά. Τώρα τι θα την κάνουμε? Θα βγάλουμε στο pick τον Williams. Ήρθε η ώρα να βάλει ένα Williams. Βγήκε κενός. 79 όλα, 40 δευτερόλεπτα. Έτσι όπως πάει μπορεί να έχει και παράταση, παιδιά, το μάτς. 37 δευτερόλεπτα. Γιάννης, όχι, ελεύθερος. Αστόχησε. 20 rebound του Williams. 28 δευτερόλεπτα. Η μπάλα στον Tatum. Τον δίπλωσαν. Brown για 3. Δεν ήταν καλό το shoot. Δεν ήταν καλό το shoot. Βιάστηκα να το πάρω. 13 δευτερόλεπτα. Πρέπει να βγει πάλι άμυνα. Γιάννης με τον Tatum. Γιάννης για 3. Το χάνει. Πάμε παράταση. Σας το είπα, μπορεί να έχει παράταση. Tatum από το κέντρο. Παραλίγο. 79 όλα, πάμε παράταση. Αφού καταφέραμε να πάμε αυτό το μάτς στην παράταση, παιδιά, οκ, καλά είμαστε. Βέβαια βιάστηκα εκεί με τον Brown να σουτάρω για 3. Μπορούσα να την... Τι έγινε, παιδιά, τα φώτα ανάψτερη. Θα μπορούσα να σπάσω την μπάλα στη ρακέτα που αν δεν κάνω λάθος ερχόταν ελεύθερος ο Williams. Για να δούμε στην παράταση τι μπορεί να γίνει. Tatum με βήμα στο πλάι για 3. 21ο rebound του Williams. Βγάλει την έξω γιατί δεν το έχεις. Bronkton για 3 ελεύθερος. Όχι ρε γάμο. Δεν θέλουν να μπουν τα ελεύθερα τρίποτα τώρα. Έκλεισε την πάσα στον Portis ο Williams. Holiday. Γιάννης. Ευτυχώς τώρα το είδαν το ελεύθερο τρίποντο του Middleton. Πήγαν να πω ευτυχώς που δεν το είδαν και το βάλε ο Middleton. Bronkton. Να δούμε ποιος μπορεί να βγει από τα μαργαρίσματα να πάρει ένα shoot. Θα βγει ο Horford. Το έχει! Το έχει βεβαίως! 82 όλα. Middleton. Πολύ ωραία φάση εδώ με τον Αντετοκούμπο να καρφώνει. 84-82. Στα 8 δευτερόλεπτα Bronkton ζήτησε το pick. Το πήρε. Πήγε μέχρι μέσα και στόχευσα το foul. Το πήρα πολύ σωστά. Foul από τον Porter Jr. 2 βολές από τον Bronkton. Την έχασε. Γιατί ρε Bronkton? Ο οποίος είναι στους 0 πόντους αλλά έχει 10 assist παρόλο που είναι τραυματίας. 83-84. Επιλέγουμε να δώσουμε το σούτ στο Γιάννη. Αλλά ο Γιάννης δεν επιλέγει να το κάνει. Θα σουτάρει για 2 και θα το βάλει. Tatum παρακινδυνευμένη πάσα. Horford από τη γωνία για 3. Το βάζει ο Horford. 86 όλα. Τι match βλέπουμε. Γιάννης Αντετοκούμπο. Δεν χρειαζόταν αυτό. Horford. Γιάννης ελεύθερο lay-up. 88-86. Beasley για 3. Αστοχή rebound του Tatum. Και ο Tatum τώρα θέλει να τρέξει στο ανοιχτό γήπεδο. Tatum. Horford το απαμηχανής θεός. Ο Horford για 3. 89-88. Με τον Horford στο τέλος να τον έχουν ξεχάσει επειδή σε όλο το match δεν ήταν καλός. Και να εκτελεί τους Bucks. Holiday. Γιάννης. Καρφώνει 90-89. Tatum. Πέρασε. Κερδίζει 2 βολές από τον Γιάννη. Ευστοχή στην πρώτη και ισοφαρίζει 90 όλα. 42 δευτερόλεπτα. 2 στις 2 από τον Tatum που είναι ψυχρεμότατος. 91-90. Beasley για 3. Σίδερο. Rebound του Williams. Δεν χρειάζεται να βιαστούμε τώρα στην επίθεση. Φάουλ του Beasley στο Brown. Λογικό. Γι' αυτό είπα να μην βιαστούμε στην επίθεση. Ο Brown ευστοχή στην πρώτη. 92-90. Κοίτα που θα πάρουμε το match. Οχ! Τι θέλω και μιλάω γάμοτο. Είναι σιγουριά καμιά φορά. 92 όλα. Από δικό μου λάθος. Έχουμε την τελευταία επίθεση όμως.
Μπράουν. Στην τελευταία επίθεση. 9 δευτερόλεπτα. Μπράουν. Στη γωνία. Τέιτουμ. Δεν θα το πάρει. Williams. Χόρφορντ για την νίκη. Με buzzer beater. 95-92. Απίστευτο. Απίστευτο. Το τρίγωνο των Boston βγάζουν ελεύθερο στη γωνία τον Χόρφορντ. Τι έγινε. Τι έγινε, απίστευτο. Μεγάλη νίκη των Celtics. Με τριγωνική επίθεση στο τέλος βγάζεις κενό για corner 3 τον Χόρφορντ. Και θα αποδράσουμε με τη νίκη απέναντι στους Bucks. Αυτά λοιπόν, δεν πιστεύω να μην σας άρεσε αυτό το επεισόδιο με τέτοια εξέλιξη στο τέλος. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια πώς το νιώσατε το τελευταίο shoot, τι περιμένατε να γίνει, ούτε εγώ περίμενα τέτοια νίκη. Άλλο ένα επεισόδιο με τους Celtics έφτασε στο τέλος του. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe και ένα follow. Αυτά από μένα, αυτά από τους Celtics. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι καλά.